Ρε μαλακά, οι άλλες που είναι πάλι? Πάλι αργήσαμε. Περίεργο. Ωραία φίλε, έκανα το σπίτι και δεν τους είπατε, πού στόχους έχεις πάνω στη ώρα? Ανάδε, μάλλον. Τι θα κάνουμε γιατί δεν είμαστε να βγει αύριο? Τι να του δείξουμε στο φίλιο? Εντάξει, καθαρά Δευτέρα, πετάμε χαρταϊτό, Κάμια γράμμα. κάμια λαγάνα, τάραμο σαλάτα. Μέσα, κορυφή. Εγώ λέω να πούμε και τίποτα για ιστορία. Για τέχνη. Να μην δείξουμε την Ακρόπολη. Ναι. Γνωσό, Παρθενώνα. Επίγραφο, Όλα να τα δείξουμε. Ό,τι μπορέσουμε. όχι χωράει. Τι άλλα? Πούμε το άλλο. Θα πούμε για το Πάσχα. Ναι. Τι είναι. Τα αυγά. Αυγά. Δεν είναι τόσο πράγμα να μην χορεύουμε. Οικογενειακά. Κάτι πάση. Λοιπόν, και εννοείται ότι θα πούμε για την παραλία. Με Σπάρτη. Πώς περνάμε. Καλά. Τα παιδιά. Ένα. Μπάνιο. Γεια σου, Ταυλάκι. καλημέρα. Καλή μία και καλή μου. Και εδώ.